έχουμε τους χορούς, 3 οι κότσαροι και κότσαροι. Έχουμε λογοκρισία, φαίνεται. Ακρίτες του Πόντου Σταυρούπολη συνεχίζουν το πρόγραμμά τους με το χορό Σερενίτσα. Σειρά έχουν οι χοροί Πέρς από την περιοχή Χαλχατσί, Τίταρα και Τικτόγιας.
Για τη συνέχεια έχουμε 3 χορούς σε ενότητα, τσουρτούζους, τριγώνα και λετσίνα. Πριν κλείσουμε το πρόγραμμά μας, πριν σας χαιρετήσουμε, να ευχαριστήσουμε τους μουσικούς μας. Στον ταούλι ήταν ο Μόσχος Παναγιώτης, στη λύρα είναι ο Κώστας Ιωαννίδης και φυσικά χοροδιδάσκαλος είναι και ο Γιάννης ο Τοκμακίδης. Κλείνουμε το πρόγραμμά μας με το χορό ΤΑΣ.